Τουλάχιστον κάνει recording μη, όχι. Κάτσε. Άλλο, το απλάκι που είναι. Αυτό ήθελα. Μόνο ένα γίνεται να πάρεις. Τους δικούς μου τώρα θα πετάξω, θα τους σκοτώσω όλους. Θα πας κάνει να πάνε. Δηλαδή πρέπει όλα να τα κάνω μόνος μου, εσύ δεν κάνεις τίποτα. Τι χέρι σου. Do you understand this? Fuck, Έχει μια grenade. Δεξί. Μην το πετάμε το δεξί με το αριστερό, το πετάμε το καταλάβω. Δεν κάνετε, δεν βλέπω τη φωτιά! Όχι πλάκα, θέλω να να περπατάει δίπλα, χαλαρά. Μα όχι δεν γίνεται! Σκότωσα.